Αντένες 936. centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Να καλημερίσουμε και σήμερα τον κύριο Καραταγλίδη που είναι μαζί μας, γιατί οι πρόεδροι των υπηρετήσεων. Θυμίζω ότι όλο αυτό είναι ως συνέχεια, για να θυμηθούμε για τα προηγούμενα, της καθόδου των αφορέων στην Αθήνα, όταν είδαν τον κύριο Παπαθανάση. Και είχαμε πει ότι σε μια τηλεδιάσκεψη στην οποία θα συμμετέχουν οι πρόεδροι των επιμελητηρίων των τριών νομών Καστοριάς, Φλόρινας και Γρεβενών, θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για αυτές τις 5.000 επιχειρήσεις που βρίσκονται σε αυτούς τους τρεις νομούς. Κύριε Καραταγλίδη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Νατσούλη, καλημέρα και στη Δεσποινίδα. Βεβαίως. Και καλημέρα και στους ακροάτες. Καλημέρα, λοιπόν, κύριε Καραταγλίδη. Κύριε Καραταγλίδη, μια ερώτηση μόνο. Έρχεται αυτό σε μια μέρα που ήταν χθες ο κύριος Τσίπρας εδώ. Μπορεί να συνδυαστεί κατά κάποιο τρόπο ότι έχει κάποια σχέση όλο αυτό? Αυτά είναι τα δικά σας τα δημοσιογραφικά τα δαιμόνια. Μάλιστα. Εγώ δεν μπορώ να πω κάτι τέτοιο. Ήταν προγραμματισμένο λοιπόν από νωρίς να γίνει αυτή η σύσκεψη το απόγευμα? Αν δεν κάνω λάθος, κύριε Ματσούλη, το πρωί είχατε τον κύριο Σκυλακάκη, ο οποίος είχε δηλώσει άγνοια επί του θέματος. Μπράβο. Ως και ορθό, διότι δεν ήταν αυτός ο οικοδεσπότης. Τον ρώτησα για αυτήν την εκδήλωση, συνάντηση μέσα από το κομπιούτερ. Είπε ότι δεν έχω κάποια ενημέρωση για να σας πω και περισσότερα. Έτσι. Δεν θα μπορούσε να πει μέχρι ότου οριστικοποιηθεί η συνάντηση. Η συνάντηση καταρχήν ήταν για τη Δευτέρα. Αλλά για τη Δευτέρα. Για προχθές δηλαδή. Ναι. Αλλά λόγω της έκτακτης επίσκεψης του Πρωθυπουργού στην Πελοπόννησο, ναι, όλο το κυβερνητικό κλιμάκιο, οι περισσότεροι δηλαδή από το κυβερνητικό κλιμάκιο, ήταν εκεί. Οπότε ήταν εκεί και ο κ. Παπαθανάσης. Μάλιστα. Οπότε έγινε χθες. Απλά θα ήθελα λίγο να συμπληρώσω για την εισαγωγή που κάνατε, ότι όλο αυτό είναι αποτέλεσμα της πρώτης καθόδου που κάναμε οι εκπρόσωποι των 37 φορέων. Των φορέων, ακριβώς. Που προέκυψαν μετά το συλλαλητήριο, βέβαια. Έτσι. Που κατεβήκαμε πρώτα στον κύριο Σκυλακάκη, που φέραμε αυτό το 25% αύξηση, έστω και μικρή, πετύχαμε αυτό το 25% αύξηση για τα νοικοκυριά. Και τότε είχαμε θέσει το θέμα για όλες τις επιχειρήσεις. Μάλιστα. Μας παραπέμψανε στον υπουργό μας, και το λέω υπουργός μας, γιατί είναι ο υπουργός του Υπουργείου Ανάπτυξης, το που ανήκουν τα επιμελητήρια, αλλά και ο υπουργός, ο οποίος είναι υπεύθυνος για την απολιγνητοποίηση, που έχουμε πολύ στενές επαφές και πραγματικά το νιώθουμε δικό μας άνθρωπο. Από εκεί και πέρα κλείστηκε το ραντεβού αυτό, ναι, να υπενθυμίσω. Ήταν θετικότατος, αλλά μας είπε ότι δεν μπορώ να αποφασίσω μόνος μου, πρέπει να γίνει μια πολυκυβερνητική σύσκεψη, η οποία έγινε χθες. Και έγινε χθες, λοιπόν, αυτή, συμμετείχαν σε αυτήν ο κύριος Σκυλακάκης, ο κύριος Παπαθανάσης και ο υπουργός Ενέργειας, ο κύριος Κρέκας. Και ο κύριος Κρέκας, τρεις υπουργοί, λοιπόν. Ναι. Και βέβαια, τα επιμελητήρια από τη δική μας πλευρά, ο κύριος Τζικαλάκης έδωσε και ένα απόσπασμα από τη δική του τοποθέτηση σε αυτήν την τηλεδιάσκεψη. Ναι. Τώρα, από την δική μας την μεριά ήταν οι δύο βουλευτές, ο βουλευτής Φλόρινας ο κύριος Αντωνιάδης, ο βουλευτής Καστοριάς Δημοκρατίας ο κύριος Τζικαλάκης, και εν απουσία βουλευτή Νέας Δημοκρατίας Γρεβενών ήταν Μάλιστα. ο αντιπεριφερειάρχης Γρεβενών, ο κύριος Φωλίνας. Μάλιστα. Δεν χρειαζόμασταν εμείς, διότι την εισήγηση και την υποστήριξη την έκανε ο υπουργός μας, ο κύριος Παπαθανάσης. Ήταν έντονος, η συζήτηση έγινε μια μισή ώρα. Το θέμα ήταν πώς θα επιδοτηθούν όλες οι επιχειρήσεις πλέον για μια βοήθεια, έτσι, για να μην σηκώνουμε πολύ τα θέματα. Το καταλαβαίνετε ότι εμείς κατεβήκαμε για μια βοήθεια για το ενεργειακό κόστος. Και μια και είπαμε, θα το μιλήσουμε λίγο αναλυτικά, αλλά να πάρουμε μια γεύση πώς έθεσε το ερώτημα ουσιαστικά ο κύριος Τζικαλάκης μέσα από ένα βίντεο, όπως είπαμε, εδώ στη δημοσιότητα. Και αμέσως μετά θα το συζητήσουμε και παρέα. Όπως ήταν λογικό στον κύριο Παπαθανάση, για να δούμε με τι επιχειρήσεις τι γίνεται, και τώρα, αφού συναντηθήκαμε και με τους φορείς, με τα επιμελητήρια και τους άλλους εμπορικοί σύλλογοι που ήταν μαζί μας τον κύριο Παπαθανάση, κάναμε μια ευρεία συζήτηση εκεί με τους στενούς τους συνεργάτες που είναι και σήμερα εδώ παρόντες και είπαμε να γίνει αυτή η σημερινή ευρεία σύσκεψη, να είναι το Υπουργείο Οικονομικών, να είναι ο Υπουργός Περιβάλλοντος, με θέμα. Έχουμε περίπου 5.000 επιχειρήσεις καταγεγραμμένες στα τρία επιμελητήρια των τριών νομών.
πριν από, στην Καστοριά, από αυτές είναι οι 2.000 περίπου, 1.800, είχαμε μια απώλεια, ένα 30% από τις επιχειρήσεις που είχαμε πριν. Το μεγάλο πρόβλημα είναι το ενεργειακό κόστος για τις επιχειρήσεις για να ζεσταθούν, για τη θέρμανση και για την, για την ηλεκτρική ενέργεια. Τι μπορούμε να κάνουμε να μην έχουμε του χρόνου το ίδιο καιρό, αντί 5.000, 3.000 στην Δυτική Μακεδονία. Αυτά λοιπόν είπε ο κύριος Τζικαλάγιας στην τηλεδιάσκεψη. Και τώρα όλοι περιμένουν και στην Καστοριά, όπως καταλαβαίνετε κύριε Καραταγλίδη, έγινε και εδώ αναφορά για τις 5.000 επιχειρήσεις και τις, εκ των οποίων οι 2.000 στην Καστοριά. Όλοι ρωτάνε τι ποσό θα πάρουμε, πότε και με ποιον τρόπο. Λοιπόν, είναι όλες οι επιχειρήσεις πλην γούνας. Θυμάστε ότι στην προηγούμενη συνέντευξη που κάναμε, αφού είχε τελειώσει η πρώτη σύσκεψη, σας είπα βήμα-βήμα, γιατί αυτή είναι η στρατηγική. Πρώτον, καταφέραμε να πείσουμε. Σήμερα έχουμε τη σημαντική ανακοίνωση ότι μετά από μια μισή ώρα συζήτησης έγινε δεκτό το αίτημα από το σύνολο πλέον της κυβέρνησης, από τα τρία αρμόδια δηλαδή Υπουργεία, και προχωράμε με πολύ γρήγορους ρυθμούς για τις προϋποθέσεις, τα ποσά και τα υπόλοιπα. Άρα, σήμερα μπορώ να ανακοινώσω αυτό που ανακοίνωσε φυσικά και ο βουλευτής μας, ότι θα υπάρχει για όλες τις επιχειρήσεις του νομού Καστοριάς, έτσι, για όλες τις επιχειρήσεις. Μισό λεπτάκι, χωρίς κανέναν περιορισμό, οριζόντια, κύριε Καραταγλίδη. Θα σας πω την άποψή μου και από εκεί και πέρα θα τα δούμε αυτά όταν θα είναι ανακοινώσιμα. Νομίζω, κύριε Νατσούλη, με ξέρετε πάρα πολλά χρόνια. Δεν βγάζω ποτέ ανακοινώσεις αν δεν δω κάτι γραμμένο. Μάλιστα. Το Επιμελητήριο Καστοριάς είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, ανήκει στο δημόσιο. Εγώ δεν είμαι συνδικαλιστής για να σας πω τι φαντάζομαι. Πρέπει να το δω γραμμένο, πρέπει να δω το ΦΕΚ και πρέπει να το δω το πρόγραμμα. Τώρα, να πούμε τι έγινε χθες. Χθες λοιπόν εγκρίθηκε μία επιδότηση για όλη τη Δυτική Μακεδονία, για όλες τις επιχειρήσεις. Χωρίς να ξέρουμε έστω το συνολικό ποσό. Δεν ξέρουμε αυτή τη στιγμή το συνολικό ποσό. Θα σας πω τι. Για να μπορέσουμε, όχι τίποτα άλλο, να κάνουμε και μια διαίρεση, να δούμε τι πέφτει στον καθένα. Θα σας πω, κύριε Νατσούλη, αργότερα τι πιστεύω. Να πούμε πρώτα όμως το τι έχουμε, ποια είναι τα σίγουρα τα αποτελέσματα. Άρα, στην πρώτη τη συνάντηση πείσαμε. Στη δεύτερη τη συνάντηση έχουμε απόφαση της κυβέρνησης για επιδότηση όλων των επιχειρήσεων της Δυτικής Μακεδονίας. Τι θέλω να πω με αυτό. Αυτό που είπατε πριν, εκτός γούνας, εκτός το ένα, εκτός το άλλο, δεν το ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Μισό λεπτά, γι' αυτό δεν το λέω εγώ. Το λέει με το δελτίο τύπου του ο κύριος Τζικαλάγιας. Πετύχαμε η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας να βοηθήσει και τις πολύ μικρές εκτός γούνας επιχειρήσεις. Ναι, ναι. Εγώ μπορώ να το ερμηνεύσω και αλλιώς αυτό που έγραψε ο βουλευτής. Ότι βοηθήθηκαν οι γούνα και τώρα πάμε να βοηθήσουμε και τις εκτός. Δεν το ξέρουμε, θα το δούμε. Εάν δεν μιλήσουμε τις επόμενες μέρες, γιατί θα σας πω ότι. Κύριε Καραταγλίδη, εδώ όμως, αν μπουν και επιχειρήσεις γούνας που έχουν ήδη βοηθηθεί μέχρι τώρα, χωρίς να υπάρξει το αντίστοιχο για τις υπόλοιπες επιχειρήσεις του νομού, μήπως εδώ μικρύνει το ποσοστό, μικρύνει το ποσό που θα πάρει κάποια επιχείρηση. Κατηγορηματικά σας λέω όχι, το ποσό θα εξαρτηθεί από το μέσο. Τι εννοώ, τώρα μπαίνουμε σε τεχνικά ζητήματα που δεν ήθελα να πω, αλλά να σας τα εξηγήσω. Όσο πιο απλά μπορώ, χωρίς τεχνικούς όρους. Ναι. Το ποσό δεν είναι ότι είναι ανεξάντλητο, αλλά το ποσό εξαρτάται από το μέσο που θέλεις για να βοηθήσεις. Ναι. Δηλαδή, εάν πάει ΕΣΠΑ, ευρωπαϊκό πρόγραμμα, ναι, αλλάζουν οι διαδικασίες, μπαίνουν άδεια της λειτουργίας, μπαίνουν πράγματα, μπαίνουν θέματα και προβλήματα. Μπαίνουν ένα κάρο χαρτιά που δεν ξέρω αν θα αξίζει για να πάρεις ένα πεντακοσάρικο. Ακριβώς. Να το πούμε πιο απλά. Θυμάσαι πως ήταν η επιστρεπτή από καταβολή. Ούτε καταλάβαμε πώς. Δηλαδή, μέσα από οι λογιστές μας. Κάπως έτσι πρέπει να γίνει και τώρα. Λοιπόν, σαν την επιστρεπτεία. Θα δούμε αυτό το πράγμα όταν θα έρθει η ώρα μας για να δούμε τα τεχνικά. Από εκεί και πέρα. Δεν είναι θέμα ποσού. Το ποσό φαντάζομαι ότι θα είναι αυτό που ζητήσαμε. Δηλαδή από 1.000, 2.000, 3.000 ευρώ, κάπου εκεί θα είναι τα ποσά. Μισό λεπτάκι, γιατί εδώ μπαίνουμε ουσία τώρα. Εδώ μας ακούει κόσμος και επιχειρήσεις τώρα, κύριε Καρταγλίδη. Πιστεύετε ότι το ποσό που θα πάρουν εφάπαξ για βοήθεια για το φετινό χειμώνα οι επιχειρήσεις Καστοριάς θα είναι μεταξύ 1.000 και 3.000 ευρώ? Ναι, εκεί πιστεύω. Μάλιστα. Μιλάμε για πολύ μικρές βοήθειες στις πολύ μικρές επιχειρήσεις. Έτσι. Τα είχαμε πει και στην αρχή. Μάλιστα. Ούτε να σώσουμε πάμε τις επιχειρήσεις, ούτε τίποτα άλλο. Να πάρουν ένα μικρό βοήθημα έξτρα για να βγάλουν το χειμώνα. Αυτά δηλαδή, δεν θα είναι με τη μορφή επιστρεπτέας. Τα παίρνεις και γεια σας. Όχι, όχι, όχι. Εφάπαξ, μη επιστρεπτέα.
Μια επιστρεπτέα θα ζητήσουμε φυσικά να είναι και ακατάσκητο και αφορολόγητο και όλα τα υπόλοιπα. Εμείς θέλουμε διαδικασίες επιστρεπτέας, αλλά το συγκεκριμένο ποσό να είναι μη επιστρεπτέο. Ακριβώς. Αυτό θέλουμε. Ακριβώς. Όπως ακριβώς το είπατε, το θέσατε πάρα πάρα πολύ ωραία. Τώρα, τις επόμενες μέρες, από τη στιγμή που πήρε το OK ο αναπληρωτής υπουργός ανάπτυξης, ο κ. Παπαθανάσης, σαφώς και θα έχουμε τώρα κάποιες συσκέψεις σε τεχνικό επίπεδο για να δούμε αριθμό επιχειρήσεων, ποσά κτλ. Και εδώ έχουμε αγώνα. Έτσι, τι έχουμε κερδίσει, για να το ξαναπώ, να μην δίνουμε έτσι φαύλες ειδήσεις. Ναι. Έχουμε κερδίσει την προηγούμενη τηλεδιάσκεψη. Πείσαμε σε αυτή την τηλεδιάσκεψη, πολύ γρήγορα νομίζω γίνονται όλα αυτά. Σε αυτή την τηλεδιάσκεψη έκλεισε το θέμα. Θα επιβεβαιωθούν οι επιχειρήσεις μας. Τώρα, τις διαδικασίες θα ξαναπεριμένουμε άλλη μια εβδομάδα. Πάντως, βιαζόμαστε και εμείς και το Υπουργείο να κλείσουν το θέμα δύσκολα. Δεν θέλουμε να φτάσουμε Φεβρουάριο, Μάρτιο, Απρίλιο. Μέσα στον Ιανουάριο να μπορέσουμε να πάρουν τα λεφτά επιχειρήσεις. Η επιχορήγηση αυτή. Είναι η επιθυμία μας. Ναι. Δεν λέω ότι θα τα πάρουν τα λεφτά τον Ιανουάριο. Ναι, να τα πάρουμε το χειμώνα, κύριε Καρδαγλίδη. Επειδή αυτό το βοηθημένο για το χειμώνα, μην το πάρουμε την άνοιξη. Έτσι. Και ξανά να το πάρουν επιχειρήσεις τον χειμώνα. Ξαναεπαναλαμβάνω, η αγωνία μας είναι αυτή. Ένα μικρό βοήθημα στα καταστήματα, τα εμπορικά, τα εστίαση, τα μικρά μαγαζιά, τους επαγγελματίες, τους λογιστές κτλ. Να πάρουμε ένα επίδομα, ένα βοήθημα, λόγω του ότι είμαστε διαφορετικοί σε σχέση με όλη την Ελλάδα. Αυτό που ζητάμε και χρόνια. Μάλιστα. Αν καταφέρουμε να πάρουμε ένα καλό ποσό ικανοποιητικό, νομίζω ότι θα είναι μια επιτυχία. Δεν θα βγούμε να χειροκροτήσουμε, να πούμε. Από 1.000 έως 3.000 ευρώ, αυτό μας λέτε σήμερα. Από 1.000, το ξαναλέω, έως 3.000 ευρώ. Αυτό υπολογίζω. Τώρα θα τα δούμε αυτά. Το ξαναλέμε όμως για μια ακόμη φορά για να γίνει σαφές. Θα είναι οριζόντια η επιδότηση των επιχειρήσεων της Καστοριάς ή θα υπάρξουν προϋποθέσεις? Και αν υπάρξουν προϋποθέσεις, καταλαβαίνετε ότι δεν θα μπουν όλοι και εκεί θα αρχίσουν άλλου είδους γκρίνιες. Κοιτάξτε, θα τα δούμε στην πρέπει πορεία. Να είναι οριζόντιο. Θα τα δούμε στην πορεία. Η άποψη του επιμελητηρίου, την έχω πει πάρα πολλές φορές, είναι ότι πρέπει να είναι οριζόντιο. Μάλιστα. Δεν πρέπει να μπουν προϋποθέσεις. Μας ρωτάνε ήδη γιατί το θέμα. Το θέμα δεν μπορεί να φανταστεί. Πρέπει να μπουν προϋποθέσεις για την ένταση του ποσού. Δηλαδή, αν ο Χρήστος Σονατσούλης έχει ένα τζίρο 30.000 ευρώ και ο Μπάμπης ο Καραταγλίδης έχει ένα τζίρο 1.000 ευρώ, μπορεί ο κύριος Νατσούλης να πάρει 3.000 και εγώ να πάρω 500. Α, θα εξαρτηθεί ο τζίρος λοιπόν. Θα εξαρτάται ο τζίρος με το ποσό που θα πάρει κάθε επιχείρηση. Δεν θα είναι ίδιο για κάθε επιχείρηση. Νομίζω ότι θα γίνει μια κλιμάκωση. Μια κλιμάκωση. Και μας ρωτάνε εδώ. Νομίζω κιόλας ότι είναι και δίκαιο, έτσι. Μια κλιμάκωση λοιπόν ανάλογα με το τζίρο πιανού έτους, του περσινού, ας πούμε. Προφανώς, του περσινού. Του περσινού. Δεν μπορώ να σας περιγράψω τι γίνεται από μηνύματα. Ο κόσμος γεμίζει ελπίδα ότι θα πάρει αυτό που είπατε από ήδη ρωτάει. Πώς θα τα πάρουμε εδώ, πραγματικά είναι εκπληκτικό αυτό που γίνεται. Η είδηση της ημέρας που θα μπορούσαμε να κλείσουμε μόνο με αυτό είναι ότι έχει αποφασιστεί ότι όλες οι επιχειρήσεις της Καστοριάς θα πάρουν χρήματα. Θα πάρουν χρήματα. Από εκεί και πέρα, ναι, όλες και επιχειρήσεις. Εδώ μας ρωτάνε και άλλα πράγματα όμως, κύριε Καρδαγλίδη. Θα γίνει αναφημή? Μια επιχείρηση μπορεί να έχει δύο καταστήματα, παραδείγματος χάρη. Θα πάρει για τα δύο καταστήματα ή θα πάρει για το ένα αφημή? Δεν τα γνωρίζω όλα αυτά, θα τα δούμε στην προπαρασκευαστική. Μάλιστα. Γιατί τώρα θα ξεκινήσουν οι επιτροπές για να βγει ο τρόπος της χρηματοδότησης. Στην επιστρεπτέα, αν δεν κάνω λάθος, ήταν αναφημή. Ναι. Αν δεν κάνω λάθος, αν θυμάμαι καλά. Ναι, ναι. Ήταν αναφημή. Λοιπόν, πότε θα έχουμε, πιστεύετε, το επόμενο βήμα? Γιατί λέτε και τονίζετε βήμα-βήμα. Το βήμα χθες έγινε. Τα λεφτά υπάρχουν τελικά, όπως ρωτήσαμε τον κύριο Σκυλακάκη. Και η πρόθεση της κυβέρνησης είναι να τα δώσει. Το επόμενο βήμα λοιπόν πότε είναι? Το επόμενο βήμα είναι η προπαρασκευαστική, την οποία πιστεύω ότι το Υπουργείο την έχει ξεκινήσει. Εμείς αναμένουμε τηλέφωνο πλέον για να συμμετέχουμε προφανώς σε κάποιες συζητήσεις για το πώς θα δοθούν τα χρήματα. Για μάλιστα. Να πούμε την άποψή μας. Μάλιστα. Ως επιμελητήρια εννοώ. Mm-hmm. Υπάρχουν και επιχειρήσεις εδώ μας λένε. Μόλις υπάρχει το οποιοδήποτε νέο το οποίο έχει να κάνει με τάξη ποσού, με πιθανά κριτήρια και πιθανές ημερομηνίες που θα βγουν τα χρήματα, εννοείται ότι θα τα ανακοινώσουμε αμέσως. Μάλιστα. Εδώ μας λένε ότι υπάρχουν και επιχειρήσεις που δεν έχουν καθόλου τζίρο, δεν έχει δουλειά. Λογικά αυτές οι επιχειρήσεις που δεν έχουν τζίρο ή πολύ χαμηλό τζίρο θα πάρουν και τα περισσότερα χρήματα αν γίνει αναλογικά, επαναλαμβάνω, η κατανομή των χρημάτων. Θα τα δούμε, κύριε Νατσούλη. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε δίκαιοι. Το καταλαβαίνετε ότι ποτέ δεν μπορείς να φτάσεις το 100% εκτός αν έχεις έναν τορβανά 200-300 εκατομμύρια. Το σίγουρο είναι ότι πρέπει. Και πάλι θα υπάρχει γκρίνια. Το σίγουρο είναι ότι πρέπει να υπάρξει εύκολη διαδικασία. Ακριβώς. Αυτό είναι το βασικότερο.
Δηλαδή, να γίνει γρήγορα. Να μην μπούμε στα γρανάζια της γραφειοκρατίας, γιατί εκεί πραγματικά θα χαθούμε, θα χαθεί ο χειμώνας και θα χαθεί και η ουσία της βοήθειας, όχι τίποτα άλλο. Όχι, όχι, όχι. Χθες στη σύσκεψη το είπε και ο κ. Παπαθανάσης, γρήγορα, άμεσα, με άμεσο χρηματοδοτικό εργαλείο. Μάλιστα. Δεν θα πάμε δηλαδή, δεν νομίζω να πάμε ΕΣΠΑ και ταμεία δίκης ανάκαμψης. Αν πάμε δίκη ανάκαμψη ΕΣΠΑ και τα λοιπά, εκεί μπλέξαμε. Λοιπόν, θέλω να σε ευχαριστήσω κύριε Καρταγλίδη που ήσασταν μαζί μας για όσα έγιναν χθες και περιμένουμε το επόμενο βήμα να το δούμε μέσα από την εκπομπή μας για τον κόσμο που από σήμερα έχει ελπίδες ότι μπορεί να βάλει στο ταμείο του για να περάσει κάπως ευκολότερα το χειμώνα από 1.000 έως 3.000 ευρώ. Το μπορεί το είχαμε πει στην προηγούμενη εκπομπή όταν είχαμε έρθει με την πρόθεση, το μπορεί τώρα βγαίνει. Πλέον οι επιχειρήσεις πάρουν κάποια ποσά. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Καλημέρα. Antennes 936. Centra.com.gr. Το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση.